τώρα, κυρίες και κύριοι, ηλεκτροσόκ στους πολίτες από τις ανατιμήσεις στα ράφια του σούπερ μάρκετ. Το επόμενο διάστημα αναμένεται άνοδος τιμών μέχρι και 30%. Την ίδια ώρα τους καταναλωτές και είναι οι τιμές στα καύσιμα αλλά και στο ρεύμα. Νέες ανατιμήσεις φωτιά έφτασαν στα ράφια των σούπερ μάρκετ. Οι αυξήσεις ξεπερνούν ήδη το 10%, ενώ τις επόμενες ημέρες αναμένεται άνοδος έως και 30% σε 500 προϊόντα. Την ίδια ώρα, σε 238 προϊόντα έχουν μειωθεί οι ποσότητες στις συσκευασίες, προκειμένου να καμουφλαριστεί η δραματική άνοδος. Σύμφωνα με την Ένωση Εργαζομένων Καταναλωτών, από την 1η Ιανουαρίου το χαρτί υγείας η δεκάδα έχει αυξηθεί από 3,49 σε 4,89 ευρώ. Το γιαούρτι 1 συν 1 δώρο από 2,70 σε 3,67 ευρώ. Οι φρυγανιές τα 500 γραμμάρια από 1,59 σε 1,94 ευρώ. Τα απορρυπαντικά πλυντηρίου και μαλακτικά αυξήθηκαν κατά 19%. Σημαντικές αυξήσεις καταγράφονται και στα προϊόντα του καλαθιού, με το γάλα να καταγράφει άνοδο 21%, τη φέτα 15% και τον ελληνικό καφέ να καταγράφει άλμα 47%. Στο μεταξύ, συνεχίζουν να πιέζουν τους καταναλωτές οι τιμές των καυσίμων, καθώς η πτώση στις διεθνείς τιμές του πετρελαίου δεν περνά στην αντλία. Η αμόλυβδη παραμένει περίπου στο 1,85 ευρώ το λίτρο, ενώ το πετρέλαιο κίνηση κυμαίνεται γύρω στο 1 ευρώ και 80 λεπτά το λίτρο. Καθημερινά αυξάνεται η τιμή του πετρελαίου θέρμανσης. Στις 31 Δεκεμβρίου ήταν στο 1,136 ευρώ το λίτρο, στις 3 Ιανουαρίου αυξήθηκε στο 1,206 ευρώ το λίτρο, ενώ σήμερα αναρριχήθηκε στο 1,246 ευρώ το λίτρο. Άλμα σχεδόν 14% καταγράφει η τιμή του φυσικού αερίου από την περασμένη Τετάρτη. Αγκάθι παραμένει η ακρίβεια στο ρεύμα. Το 2023 βρήκε την Ελλάδα με 20 συνεχόμενες μέρες στην ακριβότερη χοντρεμπορική τιμή ρεύματος στην Ευρώπη, ενώ η τιμή του αερίου διεθνώς υποχωρεί. Οι ευθύνες της κυβέρνησης είναι εγκληματικές, ενώ οι παράλογες αυξήσεις στο ρεύμα και στα καύσιμα τροφοδοτούν διαρκώς νέες αυξήσεις στα σούπερ μάρκετ και σε όλη την παραγωγική αλυσίδα. Μιλάμε πλέον για ληστρική εσχροκέρδια Μητσοτάκη, με συντονιστικό ρόλο από τα χρυσοπληρωμένα γαλάζια παιδιά της ΔΕΗ. Γι' αυτό το λόγο και η κυβέρνηση κρύβει από τη Βουλή την τελική έκθεση υπολογισμού των υπερκερδών στο ρεύμα, που η Ρυθμιστική Αρχή Ενέργειας της έχει διαβάσει από τον Νοέμβριο, για να κρύψει την κλοπή και τη λαιλασία νοικοκυριών και επιχειρήσεων.